Σαρδάς Ελευθέριος, του Νικολάου και της Σωτηρίας, κατάγομαι από ένα χωριό της Λάρισσας. Είμαι επίκουρος καθηγητής του ΤΕΙ Αθήνας, του Τμήματος Ραδιολογίας Ακτινολογίας και απόφοιτος του ίδιου του τμήματος. Είμαι κάτοχος μεταπτυχιακού και διδακτορικού τίτλου. Παρακολούθησα στο Πανεπιστήμιο Πατρών το διατμηματικό μεταπτυχιακό της ιατρικής φυσικής και στη μεταπτυχιακή μου εργασία ασχολήθηκα με τους παράμετρους άρρωσης και ανακατασκευής στην υπολογιστική τομογραφία. Στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, στο τμήμα της ιατρικής, έκανα την διδακτορική μου διατριβή με θέμα την υπολογιστική τομογραφία και τα πρωτόκολλα εξέτασης σε αυτήν. Είμαι ο πρώτος απόφοιτος του Τμήματος Ραδιολογίας Ακτινολογίας που μπήκε σε μεταπτυχιακό τμήμα στην Ελλάδα, ο πρώτος που ανήλθε στο βαθμό του επίκουρου καθηγητή και ο μοναδικός απόφοιτος του Τμήματος Ραδιολογίας Ακτινολογίας με διδακτορικό τίτλο σε ελληνικό πανεπιστήμιο. Έχω εργαστεί σε τμήματα αξονικής και μαγνητικής τομογραφίας. Ξεκίνησα από το Πέδων Αγίας Σοφίας, μετά πήγα στο Γενικό Νοσοκομείο Λάρισσας και μετά στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Λάρισσας. Έχω υπάρξει υπεύθυνος σε αρκετά τμήματα. Για 8 χρόνια ήμουνα στο Πανεπιστημιακό Τμήμα του Νοσοκομείου Λάρισσας με αυξημένες αρμοδιότητες και σε θέματα οργάνωσης αλλά και σε θέματα διοίκησης. Στο ίδιο νοσοκομείο ήμουνα για 2 χρόνια, τα τελευταία μου χρόνια στο νοσοκομείο αυτό, προϊστάμενος παραϊατρικών εργαστηρίων και είχα 2 θητείες στο Επιστημονικό Συμβούλιο του ίδιου του νοσοκομείου. Έχω συνεργαστεί και με τον ιδιωτικό τομέα, τώρα είμαι επιστημονικός συνεργάτης στο Άνιμους και Ανώσταυρο στη Λάρισα και στο Interclinic στην Κρήτη. Ξεκίνησα τη διδακτική μου καριέρα από το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας, μετά στο ΤΕΙ Θεσσαλίας και από το 2006 στο ΤΕΙ Αθηνών. Σήμερα διδάσκω 3 θεωρητικά μαθήματα και είχα εμπλακεί ως τώρα σε πολλά εργαστήρια. Έχω πολλές δημοσιεύσεις σε ελληνικά και ξένα περιοδικά και πολλές ανακοινώσεις και ομιλίες σε διεθνή και σε πανελλήνια συνέδρια. Πολλοί φοιτητές μου με την καθοδήγησή μου έχουν παρουσιάσει εργασίες ακόμη και σε διεθνή συνέδρια και έχουμε συγγράψει μαζί εργασίες σε διεθνή περιοδικά. Στο τμήμα μου, σε συνεργασία με τους άλλους καθηγητές, έχουμε παρουσιάσει και προτείνει στη διεθνή κοινότητα νέες τεχνικές για τη βελτίωση της ποιότητας εικόνας στην υπολογιστική και στη μαγνητική τομογραφία. Αυτός είναι ένας τομέας ταχαίως εξελισσόμενος και το γεγονός ότι το τμήμα μας πρωτοπορεί και συνεχώς κερδίζει αναγνώριση στη διεθνή κοινότητα είναι αυτές αποδείξεις του ότι γίνεται πολύ συστηματική δουλειά. Το μεγάλο πρόβλημα της ακτινολογίας είναι η εκούσια και ακούσια κίνηση των εξεταζομένων. Έχω δημοσιεύσει 10 άρθρα με τεχνικές τις οποίες περιορίζουμε τα σφάλματα κίνησης των εξεταζομένων. Σε αυτό το τομέα θεωρώ τον εαυτό μου το δεύτερο επιστήμονα στον κόσμο, όπως αποδεικνύεται από τη διεθνή βάση δεδομένων, μετά τον μηχανικό της βιοτρικής τεχνολογίας, καθηγητή Πάι, στο Ινστιτούτο της Αριζόνας. Οι δημοσιεύσεις μου, εκτός από πρωτότυπες, είναι και καινοτόμες, γιατί ήδη εφαρμόζονται ακόμη και σε μικρά διαγνωστικά κέντρα και σε επαρχιακά νοσοκομεία. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα θα μπορώ να προτείνω ακολουθίες σε όλους τους χρόνους χαλάρωσης για όλα τα σημεία του σώματος, οι οποίες θα εξαλείφουν και θα περιορίζουν τα σφάλματα κίνησης.
Παρά τις αντιξιότητες που υπάρχουν για ένα τεχνολόγο, ακτινολόγο να παράγει ερευνητικό έργο στην Ελλάδα, ο αριθμός δημοσιεύσεων που κατέχω με κατατάσσει σε μια υψηλή σειρά στην παγκόσμια κατάταξη. Επίσης, σε πολλές από αυτές τις δημοσιεύσεις είμαι κύριος ερευνητής παρά τις συνεργασίες που έχω με μεγάλα πανεπιστήμια στον κόσμο. Τέτοια πανεπιστήμια είναι το Πανεπιστήμιο της Βόρειας Καρολίνας στην Αμερική, του Καρολίσκα στη Στοχόλμη, το Πανεπιστήμιο Σαν Αντώνιο στο Τέξας και το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Λάρισσας. Επίσης, είμαι κριτής σε σπουδαία περιοδικά στην ακτινολογία, όπως το General Magnetic Resonance Imaging, με impact factor κοντά στο 3, το Magnetic Resonance Imaging, το Clinical Imaging και το περιοδικό Ακτινοτεχνολογία στην Ελλάδα. Σπουδαία αναγνώριση υπάρχει και από την κοινωνία. Έχω εκλεγεί πρόεδρος Δημοτικού Διαμερίσματος Δήμου, πρώην κοινότητας, με 800 ψηφοφόρους. Έχω υπάρξει για 12 χρόνια Δημοτικός Σύμβουλος, μέλος Διοικητικού Συμβουλίου Δημοτικών Επιχειρήσεων και Φορέων. Η θητεία μου στο Σύνδεσμο Ίδρευσης, σαν πρόεδρος, από πολλούς αυτοδιοικητικούς θεωρείται πολύ αποτελεσματική, αειφόρος και αναπτυξιακή. Ευχαριστώ πάρα πολύ.